Γεια σας φίλοι μου, είστε στο κανάλι Jimmy's31 και Παύλος. Διάλυση για το Survivor. Κλαίνε με λυγμούς. Πριν όμως περάσουμε στο βίντεο φίλοι μου, κάντε μας ένα like και μια εγγραφή, βοηθάει πάρα πολύ να κάνουμε και επόμενα βίντεο. Δύσκολη μέρα η χθεσινή, αν και αναμενόμενο. Ποιος δεν το περίμενε όταν απέναντί του είχε το μεγάλο τελικό του Conference League. Τι συνέβη με το Survivor χθες? Συγκεκριμένη τηλεθέαση το βράδυ της Τετάρτης 29 Πέμπτου κατρακύλησε σε τραγικά επίπεδα. Πιο συγκεκριμένα, το reality επιβίωσης εχθές έκανε ποσοστό τηλεθέασης 5,6%. Κάτι που, όπως πληροφορούμαστε, είναι το χειρότερο ποσοστό που έχει φτάσει ποτέ το reality επιβίωσης σε όλα αυτά τα χρόνια προβολής του. Ο προβληματισμός όμως στην παραγωγή είναι μεγάλος, γιατί τα νούμερα τηλεθέασης μπορεί τις προηγούμενες μέρες να μην πέφτουν κάτω από τα διψήφια, αλλά δεν είναι και τα αναμενόμενα. Όπως και να έχει λοιπόν, το κανάλι κάνει ακόμα ένα μήνα υπομονή για το φινάλε, για να δούμε πώς θα τελειώσει αυτή η τηλεοπτική σεζόν. Εσάς φίλοι μου, πώς σας φαίνεται το Survivor αυτή τη χρονική στιγμή? Γράψτε μας τη γνώμη σας κάτω στο σχόλιο.